Παρασκευή 20 Μαρτίου. Τα ζώδια της φωτιάς. Κρυοί, Λέοντες και Τοξότες. Φωτιά στην καθημερινότητά σας. Κρυέ, η τύχη είναι με το μέρος σου. Μια νέα επαγγελματική ευκαιρία εμφανίζεται ξαφνικά. Η ενέργειά σου βοηθάει στην επίτευξη κάθε στόχου. Η μέρα ευνοεί τις τολμηρές αποφάσεις. Λέοντα, ήρθε η στιγμή να λάμψεις πραγματικά. Η δημιουργικότητά σου κλέβει την παράσταση. Μια συνάντηση φέρνει θετικά αποτελέσματα στα σχέδια σου. Η αυτοπεποίθησή σου είναι το κλειδί. Τοξότη, το ένστικτό σου σε οδηγεί σωστά. Μια είδηση από μακριά σου δίνει χαρά. Οι ιδέες σου γίνονται αποδεκτές με μεγάλο ενθουσιασμό. Η τύχη ευνοεί τις μετακινήσεις σου. Το μότο της ημέρας. Η δύναμη βρίσκεται στις πράξεις μου. Κράτα αυτή τη σκέψη για όλη την ημέρα.